Γεια σας φίλοι! Ξέρετε, το διαδίκτυο είναι ένας υπέροχος τόπος για να μάθουμε και να διασκεδάσουμε. Αλλά πρέπει να έχουμε κάποιους κανόνες για να παραμείνουμε ασφαλείς και σεβαστοί. Ο ψηφιακός κόσμος θα πρέπει να είναι ανοιχτός για όλα τα παιδιά και να μάθουν να παίξουν με ασφάλεια, και τα παιδιά θα πρέπει να είναι ενήμερα για το πώς ο ψηφιακός κόσμος εξελίσσεται. Ξέρεις ότι δεν έχουν όλα τα παιδιά πρόσβαση στο διαδίκτυο ή σε συσκευές όπως φορητοί υπολογιστές, έξυπνα τηλέφωνα και τάμπλετ. Ξέρεις ότι τα παιδιά δεν είναι πάντα ασφαλή στο διαδίκτυο. Μπορεί να δέχονται εκφοβισμό ή να βλέπουν βίαιο ή άσχημο περιεχόμενο ή διαφημίσεις που προβάλλουν κάτι που είναι επιβλαβές για αυτά. Είναι δικαίωμά μου να μπορώ να υποφεληθώ από την ψηφιακή τεχνολογία όπως και όλα τα παιδιά του κόσμου. Είναι δικαίωμά μου να προστατεύω την πληροφορία στο διαδίκτυο. Είναι δικαίωμά μου να μιλάω και να ακούγομαι στον ψηφιακό κόσμο. Στο διαδίκτυο έχουμε όλοι υποχρεώσεις, όπως και στην πραγματική ζωή. Είναι υποχρέωσή μου να μιλάω με σεβασμό στους άλλους στο διαδίκτυο, όπως το κάνω και από κοντά. Ό,τι δεν κάνουμε στην πραγματική ζωή δεν πρέπει να το κάνουμε και στο διαδίκτυο. Το διαδίκτυο είναι ένας τόπος όπου η ιδιωτική ζωή πρέπει να γίνεται σεβαστή από τους άλλους. Ας είμαστε ευαίσθητοι στα αισθήματα των άλλων. Πρέπει να μάθουμε πώς να αναγνωρίζουμε ψευδείς πληροφορίες και να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Ό,τι ανεβαίνει στο διαδίκτυο δεν είναι πάντα αλήθεια. Αν ποτέ αντιμετωπίσετε τη διαδικτυακή βία, μην μείνετε σιωπηλοί. Μιλήστε σε κάποιον ενήλικα ή έναν δασκαλό σας και μην τρέπεστε. Αν οι φίλοι σας αντιμετωπίζουν διαδικτυακή βία, μιλήστε και προστατεύστε τους. Είμαστε όλοι μέρος μιας κοινότητας και πρέπει να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Πρέπει να μάθουμε πώς να συνεργαζόμαστε στο διαδίκτυο, να επικοινωνούμε ανοιχτά και να αναπτύσσουμε φιλικές σχέσεις. Η διασκέδαση και η μάθηση στο διαδίκτυο είναι καλύτερες όταν συνεργαζόμαστε μαζί. Ας κάνουμε τον διαδικτυακό κόσμο έναν ασφαλή, φιλικό και ενδιαφέροντα τόπο για όλους. Μαζί μπορούμε να το πετύχουμε.